Καλησπέρα παιδιά, Γκρότικον εδώ και αυτό είναι το πρώτο βίντεο μιας νέας σειράς βίντεο που ξεκινάω σήμερα. Είναι τα λεγόμενα weekly updates, δηλαδή εβδομαδιαίες ενημερώσεις σχετικά με το τι κάνω online για να κερδίζω χρήματα δουλεύοντας από το σπίτι μου και τι μπορείτε φυσικά να κάνετε και εσείς εάν θέλετε. Σήμερα είναι Δευτέρα 7 Μαρτίου και πάμε πολύ γρήγορα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, καταρχάς θα ήθελα να πω ότι η κύρια μου business opportunity, ας πούμε, είναι το πρόγραμμα, είναι η εταιρεία All in One Profits, το λεγόμενο IO, που μου αρέσει εμένα να το λέω. Αυτή η εταιρεία έχει σαν προϊόν εργαλεία για internet marketers. Έχει autoresponders, capture pages, rotator, tracker. Όπως βλέπετε εδώ, στο back office έχει όλα αυτά τα εργαλεία. Και χρησιμοποιώ αυτά τα εργαλεία ώστε να φτιάχνω τη λίστα μου και να κερδίσω χρήματα μέσω email marketing στη λίστα μου. Επίσης, η εταιρεία All-in-One Profits είναι ένας πολύ καλός τρόπος με τον οποίο κάποιος μπορεί να κερδίζει ένα έξτρα εισόδημα χωρίς να χρειαστεί να φτιάξει μια πολύ μεγάλη ομάδα και χωρίς να κάνει πάρα πολλές προσωπικές εγγραφές. Είναι το compensation plan, το πλάνο αμοιβών τέτοιο που επιτρέπει να γίνει αυτό το πράγμα. Δεν θα πω λεπτομέρειες πολλές για το συγκεκριμένο πρόγραμμα αυτή τη στιγμή, γιατί αυτό το βίντεο δεν είναι ένα βίντεο review για το πρόγραμμα All-in-One Profit. Όμως σύντομα θέλω να φτιάξω πολλά βίντεο σχετικά με αυτό το πρόγραμμα, μιας και έχω αποφασίσει ότι θα είναι η κύρια μου business opportunity. Θα πρέπει να κάνω αρκετά πράγματα γι' αυτό. Κάτι ακόμα που κάνω online και που προσωπικά βασικά είναι ένας από τους αγαπημένους μου τρόπους με τους οποίους κερδίζω χρήματα είναι τα revenue sharing προγράμματα. Και αυτό που μου αρέσει πολύ στα revenue sharing προγράμματα είναι ότι μπορεί κάποιος να κερδίσει χρήματα χωρίς να χρειάζεται απαραίτητα να κάνει προσωπικές εγγραφές και να δημιουργεί ομάδα με δικούς του referrals κτλ. Όπως συνηθίζεται σε περισσότερα προγράμματα. Συγκεκριμένα αυτό που κάνουμε στα revenue sharing προγράμματα είναι να αγοράζουμε κάποια ad packs και αυτά τα ad packs μας επιτρέπουν να κερδίζουμε χρήματα από το profit share για όσο καιρό το πρόγραμμα συνεχίζει να είναι ενεργό και να συνεχίζει να κάνει και πωλήσεις και είναι επιτυχημένο. Μπορούμε αν θέλουμε να γράφουμε και άτομα και να κερδίζουμε έξτρα προμήθειες, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Επίσης, τα ad packs αυτά που αγοράζουμε μας δίνουν κάποια διαφημιστικά credits, κάποιες διαφημιστικές μονάδες όπως λέω εγώ, και τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να διαφημίσουμε και να προωθήσουμε κάτι που θέλουμε. Εγώ παραδείγματος χάρη χρησιμοποιώ αυτά τα διαφημιστικά credits για να διαφημίσω την capture page που φτιάχνω με τα εργαλεία της εταιρείας All-in-One Profit και τη φτιάχνω τη λίστα μου. Τώρα, πριν ξεκινήσω να πω για τα συγκεκριμένα προγράμματα που είμαι εγώ μέλος, θα ήθελα να πω γενικότερα ότι δεν υπάρχει το τέλειο πρόγραμμα. Όλα τα προγράμματα που θα προτείνω προσωπικά θεωρώ ότι είναι καλά, γι' αυτό άλλωστε και ξεκίνησα σε αυτά. Όλα τα προγράμματα έχουν τα θετικά τους και τα αρνητικά τους σε σχέση με κάποιο άλλο πρόγραμμα, αλλά όλα τα προγράμματα που θα προτείνω πραγματικά πιστεύω ότι είναι καλά προγράμματα. Οπότε, να πω ότι είμαι μέλος καταρχάς στο Venture Black Traffic. Το Venture Black Traffic είναι ένα πρόγραμμα το οποίο υπάρχει και λειτουργεί online εδώ και περίπου 7 μήνες. Επίσης είμαι μέλος στο πρόγραμμα GRM Clicks, το οποίο πρόγραμμα λειτουργεί εδώ και περίπου 2 μήνες, 1,5 με 2 μήνες. Επίσης είμαι μέλος στο πρόγραμμα Total Advertising Solution, το TATSOL όπως το λέω εγώ, το οποίο έχει ξεκινήσει πολύ πρόσφατα. Έγραφα και αρκετά συχνά γι' αυτό στη fan page μου τελευταία. Έχει ξεκινήσει εδώ και 2 μέρες, κάτι τέτοιο, είναι πολύ καινούριο. Τώρα, και στο Venture Black Traffic, και στο GRM Clicks, και στο Total Advertising Solutions, είμαι και admin στην ομάδα στο Facebook. Δηλαδή, προσπαθώ όσο μπορώ να βοηθήσω όλα τα μέλη αν έχουν κάποιες ερωτήσεις, αν θέλουν να καταλάβουν κάτι το πρόγραμμα, κάνω καλύτερο μπορώ για να βοηθήσω πάνω σε αυτό. Επίσης, είμαι μέλος στο πρόγραμμα My Zoom Ads, το οποίο είναι online εδώ και περίπου 1 μήνα και κάτι.
Είμαι μέλος επίσης στο πρόγραμμα Traffic Monsoon, το οποίο οι πιο πολλοί το γνωρίζουν. Είμαι επίσης μέλος στο πρόγραμμα Mobravos και είμαι μέλος και στο πρόγραμμα Profit 25. Τώρα, όσον αφορά το Traffic Monsoon, το Mobravos και το Profit 25, τα συγκεκριμένα τρία προγράμματα είναι προγράμματα τα οποία ο πιο πολλής κόσμος τα εμπιστεύεται λίγο περισσότερο σε σχέση με άλλα πιο καινούργια, απλώς επειδή λειτουργούν επιτυχημένα εδώ και πάνω από έναν χρόνο. Σίγουρα κάποια προβληματάκια μπορεί να υπάρχουν από περίοδο σε περίοδο, όμως τα προγράμματα αυτά λειτουργούν κανονικά και θεωρούνται από τα πιο επιτυχημένα και διαδεδομένα γενικότερα στην αγορά. Τόσο το Traffic Monsoon, όσο το Mavros και το Mobravos και το Profit 25. Επαναλαμβάνω όμως, όλα τα προγράμματα είναι καλά και το ότι κάποιο πρόγραμμα είναι καινούριο δεν σημαίνει ότι δεν θα πετύχει. Απλώς όταν κάποιο είναι επιτυχημένο, συνήθως είναι λίγο πιο εύκολο κόσμο να το εμπιστευτεί. Όμως και ακόμα και το Traffic Monsoon, που θεωρείται από τα top στον χώρο, κάποια στιγμή ήταν καινούριο. Έτσι δεν είναι? Τώρα, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες για όλα αυτά τα προγράμματα, γιατί όπως είπα, αυτό το βίντεο είναι μια γενική εβδομαδιαία ενημέρωση. Όμως, όποιος θέλει, στην περιγραφή αυτού του βίντεο θα έχω όλα τα links, όλα τα referral links για να γραφτεί κάποιος στην ομάδα μου. Μπορεί κάποιος μέσα από αυτά τα link να πάει στο πρόγραμμα και να διαβάσει αναλυτικά τα πάντα και να μάθει τι χρειάζεται. Επίσης, στο κανάλι μου στο YouTube, στο κανάλι Growthicon Greece and Cyprus, αν το ψάξετε στα βίντεο, θα βρείτε βίντεο παρουσιάσεις για αρκετά από αυτά τα προγράμματα. Έχω βίντεο παρουσιάσεις για το DRM Clicks, για το MyZoom-Ads, έχω για το Total Advertising Solutions και έχω και δύο βίντεο για το Mobravos. Μπορείτε να δείτε αυτά τα βίντεο με την ησυχία σας. Μπορείτε να διαβάσετε και στη σελίδα. Και αυτό που θέλω να πω όμως είναι ότι, όπως είπα και πριν, δεν υπάρχει τέλειο πρόγραμμα. Όλα τα προγράμματα έχουν θετικά και αρνητικά σε σχέση με άλλα προγράμματα του χώρου. Αλλά ο στόχος που έχει ο καθένας μας και τα χρήματα που μπορεί να χρησιμοποιήσει, που θέλει να χρησιμοποιήσει για να αγοράσει AdPacks και ο τρόπος που θα τα χειριστεί το όλο θέμα, κάνει κάποια από αυτά τα προγράμματα πιο καλές επιλογές σε σχέση με κάποια άλλα προγράμματα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, κάποιος που θέλει να έχει ένα στόχο να κερδίσει κάποια χρήματα γρήγορα, μπορεί το Α πρόγραμμα να είναι καλύτερη επιλογή σε σχέση με το Β πρόγραμμα για αυτόν. Κάποιος που θέλει κάτι πιο σταθερό και σίγουρο και με μικρότερο κέρδος, χωρίς τόσο πολύ ρίσκο όσο έχουν άλλα, κάποια προγράμματα έχουν κάποιο περισσότερο ρίσκο, του ταιριάζουν περισσότερο κάποια άλλα προγράμματα. Οπότε, σίγουρα προτείνω σε όλους να κάνουν κάποια έρευνα, να το ψάξουν λίγο το θέμα και μόνοι τους, αλλά προτείνω πριν καθίσετε σε οποιοδήποτε πρόγραμμα, αν θέλετε επικοινωνήστε και μαζί μου, μπορείτε να με δείτε πολύ εύκολα στο Facebook και μπορούμε να συζητήσουμε μαζί για το τι ακριβώς θέλετε, τι μπορείτε και τι θα θέλετε να καταφέρετε και μπορούμε να φτιάξουμε ένα action plan που λέμε, ώστε να δούμε ποια προγράμματα είναι τα κατάλληλα για τον καθένα από εσάς και να ξεκινήσετε να χτίσετε τους λογαριασμούς σας που λέμε. Να ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε και τι μπορείτε να περιμένετε από τα προγράμματα σε συγκεκριμένα πράγματα όσο γίνεται. Και γενικότερα, αν θέλετε πληροφορίες για τα revenue sharing προγράμματα, αν θέλετε να έχετε μια γενική πληροφόρηση, έχω φτιάξει ένα e-book το οποίο λέγεται Revenue Sharing προγράμματα, Revenue Sharing Programs οδηγός, όλα όσα πρέπει να ξέρεις για να πετύχεις. Και σε αυτό το e-book, το έχω γράψει αποκλειστικά μόνος μου, έχω αφαιρώσει πολύ χρόνο για να το φτιάξω και περιγράφω τα πάντα όσον αφορά τη στρατηγική που μπορεί κάποιος να ακολουθήσει, το ρίσκο που έχουν τα προγράμματα αυτά, τις δυνατότητες που έχουν τα προγράμματα αυτά και γενικότερα όλα όσα κάποιος χρειάζεται να ξέρει για να καταφέρει να φτιάξει ένα εισόδημα μέσα από αυτά τα προγράμματα. Και αυτό το e-book φυσικά μπορώ να το στείλω σε όποιον θέλει να το διαβάσει εντελώς δωρεάν. Ο λόγος που το έχω φτιάξει είναι για να να μπορεί ο κόσμος να ενημερωθεί για αυτά τα προγράμματα και για τις δυνατότητές τους και προσπαθώ
προσπαθώ να δώσω όσο πιο πολύ αξία γίνεται σε όλους όσους ενδιαφέρονται να μάθουν αυτά τα προγράμματα. Αυτά λοιπόν για τα προγράμματα, τα revenue sharing. Εκτός τώρα από την εταιρεία All in One Profit, που είναι η κύρια μου business opportunity, και εκτός και από τα προγράμματα revenue sharing, έχω και κάποια ακόμα project, κάποια ακόμα πράγματα που ασχολούμαι, τα οποία τα λέω δευτερεύοντα project, τα secondary project. Το ότι τα λέω δευτερεύοντα δεν σημαίνει ότι δεν είναι τόσο καλά όσο είναι η εταιρεία All in One Profit ή τα revenue sharing προγράμματα. Απλώς τα έχω ως δευτερεύοντα λόγω του ότι δεν προλαβαίνω, κανένας φυσικά δεν προλαβαίνει να κάνει τα πάντα. Η μέρα έχει μόνο 24 ώρες και ο καθένας βάζει τις επιλογές του σύμφωνα με αυτό που πιστεύει ο ίδιος ότι είναι καλύτερο για τον εαυτό του για να ασχοληθεί. Όχι τι είναι καλύτερο γενικότερα, τι είναι καλύτερο για τον συγκεκριμένο, γιατί τα πάντα είναι σχετικά στον χώρο αυτό. Οπότε το νούμερο 1 δευτερεύον project μου για αυτή την περίοδο, γενικότερα, είναι η εταιρεία Volition. Ας το ανοίξουμε και αυτό. Λοιπόν, η εταιρεία Volition, εδώ είναι το επίσημο site, είναι ένα καινούριο, βασικά δεν έχει ξεκινήσει ακόμα να λειτουργεί, είναι μια ολοκαίνουργια εταιρεία δικτυακού marketing με αντικείμενο τα ταξίδια. Θα ξεκινήσει πολύ σύντομα να λειτουργεί επίσημα. Δεν έχουμε κάποια ημερομηνία ακριβώς αυτή τη στιγμή. Βασικά τα πάντα είναι έτοιμα. Το μόνο που δεν είναι έτοιμο είναι το νέο e-wallet, με το οποίο θα μπορούμε να πληρώσουμε τη συνδρομή μας και με το οποίο φυσικά θα μας πληρώνει και η εταιρεία. Αυτό τώρα εξαρτάται από την εταιρεία που έχει αναλάβει να συνδέσει το θέμα των καρτών τελικά να το φτιάξει όλο αυτό. Δηλαδή, ουσιαστικά η Volition περιμένει από την εταιρεία που φορά τις κάρτες. Είναι τέλος πάντων ένα θέμα τεχνικό, το οποίο θα λυθεί πολύ σύντομα, πιθανότατα και αύριο μεθαύριο. Και πολύ σύντομα θα μπορούμε να γίνουμε κανονικά πληρωμένα μέλη. Αυτή τη στιγμή, όποιος θέλει, και προτείνω σε όλους βασικά αυτό το πράγμα, μπορείτε στην περιγραφή αυτού του βίντεο θα βρείτε όλα τα link για όλα τα προγράμματα που προτείνω σε αυτό το βίντεο, που παρουσιάζω σε αυτό το βίντεο. Θα βρείτε και το link για την Volition. Προτείνω σε όλους να κάνουν μια δωρεάν προεγγραφή, είναι εντελώς δωρεάν και το μόνο που χρειάζεται είναι ένα όνομα και ένα email. Γιατί το λέω αυτό, γιατί με το που το κάνει κάποιος αυτό, αυτόματα κατοχυρώνει, ας το πούμε, μέχρι τουλάχιστον να περάσει η διορία για τις πληρωμές, όσο το δυνατόν καλύτερη θέση στο matrix της εταιρείας. Και όσο πιο καλή θέση στο matrix έχει κάποιος, τόσο πιο πολλές πιθανότητες θα έχει να αποφεληθεί από το πιθανό spillover, το πιθανό spillander και το πιο σημαντικό ίσως, το συμβόλαιο που έχει η εταιρεία με έναν οργανισμό με 200.000 άτομα, τα οποία θα έρθουν και θα γραφτούν ως μέλη στην εταιρεία κάτω από όλους εμάς που είμαστε ήδη προεγγεγραμμένοι. Εφόσον πληρώσουμε τη συνδρομή μας και γίνουμε κανονικά μέλη φυσικά. Εάν δεν έχετε την παραμικρύνετε για το τι λέω, θα πρότεινα να πάτε πάλι στο κανάλι του YouTube και να δείτε, έχω μια σειρά βίντεο με 3 μέρη που λέγεται Volition και Growth. Μέρος πρώτο, μέρος δεύτερο, εδώ το μέρος πρώτο, μέρος δεύτερο και εδώ μέρος τρίτο. Εξηγώ τα πάντα όσον αφορά την ευκαιρία αυτή. Είναι μια time sensitive ευκαιρία, όπως λέω. Η εταιρεία είναι σοβαρή και θα λειτουργεί κανονικά σαν κανονική εταιρεία δικτυακού marketing. Απλώς ο τρόπος που ξεκινάει είναι κάτι που όσο πιο νωρίς ξεκινήσει κάποιος, τόσο πιο καλή θέση θα έχει και είναι αυτό το time sensitive που λέμε. Είναι αυτό που λέμε την κατάλληλη στιγμή στο κατάλληλο σημείο. Τέλος πάντων, πάρτε λίγο χρόνο να δείτε τα βίντεο. Αν θέλετε να συμπληρώσετε, θα πρότεινα πάντως σε όλους πρώτα να φτιάξουν ένα δωρεάν λογαριασμό και μετά να κάτσουν να το σκεφτούν. Στο κάτω-κάτω δεν έχει κανείς τίποτα να χάσει να κάνει ένα δωρεάν λογαριασμό και έχει πιθανότητα να κερδίσει πολλά με το που ξεκινήσει η εταιρεία, αν αποφασίσει να γίνει και αυτός μέλος. Τώρα, πριν κλείσω αυτό το βίντεο, θέλω να πω κάτι τελευταίο. Όσοι με παρακολουθούν στο Facebook και διαβάζουν πάντων αυτά που ποστάρω, γνωρίζουν ότι ετοιμάζω αυτό το διάστημα την πρώτη μου βιντεοεκπαίδευση που λέγεται Email Marketing για Αρχάριους. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από όλους όσους περιμένουν να δουν αυτή την εκπαίδευση. Και
λόγω ότι έχω καθυστερήσει περισσότερο από όσο θα ήθελα. Την εβδομάδα που πέρασε ήμουν πολύ απασχολημένο με διάφορα θέματα, συγκεκριμένα θέματα που ερευνούσα πάλι όσον αφορά το χώρο, τα διάφορου τρόπου με του οποίου μπορεί κάποιο να κερδίζει χρήματα. Και δυστυχώ δεν μπόρεσα να το προχωρήσω και να το ολοκληρώσω. Όμω θεωρώ ότι 99% θα μπορέσω να το έχω έτοιμο μέχρι τέλο αυτή τη εβδομάδα. Ε, δεν θέλω να βιαστώ και να το τελειώσω απλά για να πω ότι το τελείωσα και έχω τώρα μια δική μου εκπαίδευση να δίνω σε όλα τα μέλη του ομάδα κτλ. Θέλω να φτιάξω κάτι το οποίο θα είναι πραγματικά καλό και όποιο το δει να μπορεί να βοηθηθεί. Να μπορεί δηλαδή να καταλάβει ακριβώ τι είναι το email marketing και πώ μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να εξελίξει το ό,τι κάνει online. Πρόσβαση σε αυτή την εκπαίδευση θα έχουν μόνο όσοι είναι subscribers μου. Για να γίνει κάποιο subscriber μου, αν θέλει να γίνει subscriber και εσύ και δεν είσαι, για κάποιο λόγο, είναι πολύ εύκολο και γρήγορο και δωρεάν φυσικά. Μπορεί κάποιο να πάει στην fanpage μου στο Facebook για να βρει τη σελίδα που πρέπει να γραφτεί. Είναι η σελίδα Growth Greece and Cyprus και υπάρχει και το κουμπί εγγραφή. Πατώντας το κουμπί εγγραφή, ανοίγει η σελίδα αυτή εδώ, η οποία είναι η σελίδα που έχω φτιάξει από την εταιρεία All in One Profit, την οποία σελίδα χρησιμοποιώ για να φτιάχνω τη λίστα μου. Εδώ το μόνο που χρειάζεται να κάνει κάποιος είναι να βάλει το όνομά του, εδώ το email του και να πατήσει το κουμπί που λέει θέλω το e-book. Και αυτόματα θα είστε subscribers μου και θα λαμβάνετε όλες μου τις ενημερώσεις μέσω email, όπου κάθε φορά που στέλνω email σε όλους μου τους subscribers. Και θα είστε φυσικά και οι πρώτοι που θα λάβετε και αυτή την εκπαίδευση. Θα πάρετε και το e-book μου, αυτό που περιέγραψα λίγο πιο πριν. Ουσιαστικά με αυτή τη σελίδα προωθώ πρώτα το e-book μου και ως bonus, όπως βλέπεις εδώ, λέω μάθε πώς να χρησιμοποιήσεις το email marketing για να φέρεις περισσότερους referrals στην ομάδα. Είναι η εκπαίδευση που μίλησα πριν από λίγο. Αυτά λοιπόν. Νομίζω δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτή ήταν η πρώτη εβδομαδιαία ενημέρωση. Θα κάνω αυτό το βίντεο μία φορά την εβδομάδα και θα μιλάω για το ποια καινούργια προγράμματα, αν ξεκινάω σε κάποιο καινούργιο πρόγραμμα δηλαδή, ίσως κάποια πράγματα για το πώς πηγαίνουν αυτά τα πράγματα στα υπέροχα τα προγράμματα κτλ. Αυτά για την ώρα. Εύχομαι σε όλους να είστε καλά και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!